Καλησπέρα Μιχάλη. Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε με τον Μιχάλη Κεφαλιανιό, ένα αναμφισβήτητα ίσως ο μεγαλύτερος Έλληνας bodybuilder όλων των εποχών, με τις περισσότερες διακρίσεις και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Είμαστε εδώ σήμερα να τον γνωρίσουμε, τον γνωρίσουμε λίγο καλύτερα σαν άνθρωπο και ίσως όχι τόσο σαν bodybuilder, να δούμε λίγο και την πιο ανθρώπινη πλευρά του. Αλλά παρόλα αυτά δεν γίνεται να αποφύγουμε κάποιες ερωτήσεις που έχουν σχέση με το bodybuilding, οπότε θα αρχίσουμε με αυτές. Μιχάλη, από πότε ασχολείσαι με το bodybuilding επαγγελματικά? Ασχολούμαι επαγγελματικά από το 2006 με 7. Επαγγελματικά. Αριστεχνικά ασχολούμαι εδώ και 20 χρόνια. Η πρώτη σου διάκριση ποια ήταν? Η πρώτη διάκριση ήταν το 2000, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, το 2000, στο Mr. Αιγαίο που έγινε στην ΚΟ. Και είχες βγει? Είχα βγει δεύτερος. Και μετά την επόμενη χρονιά είχα βγει πρώτος. Συνέχεια έχω βάλει πρώτος, πάλι πρώτος δηλαδή. Είχα κάνει 4 ή 5 Mr. Αιγαίο, αν δεν κάνω λάθος. Και μετά άρχισα να βγαίνω σιγά σιγά που τα πιο ψηλά σκαλοπάτια, δηλαδή το Mr. Ελλάς. Και φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Από ό,τι ξέρω δουλεύεις και ταξί, έτσι δεν είναι? Ναι. Είναι δύσκολο να δουλεύεις ταξί και ταυτόχρονα να είναι κάποιος επαγγελματίας bodybuilder? Εντάξει, όντως είναι δύσκολο, κακά τα ψέματα. Όποιος λέει ότι είναι δύσκολο λέει ψέματα. Αλλά νομίζω, εντάξει, το έχω συνηθίσει κιόλας, γιατί να λέγεται, το κάνω χρόνια αυτό. Εντάξει, δεν με κουράζει και πάρα πολύ, είναι θέμα συνήθειας. Ελεύθερος χρόνος για τα παιδιά και την οικογένεια υπάρχει? Έχω πάρα πολύ χρόνο. Έχεις. Δεν μπορώ να πω, έχω χρόνο. Πιστεύεις ότι το bodybuilding είναι ένα παρεξηγημένο άθλημα στην Ελλάδα σε σχέση με το εξωτερικό? Παλιά στην Ελλάδα, ναι, όντως ήταν παρεξηγημένο. Τώρα πλέον το βλέπουν αλλιώς. Όντως τώρα το bodybuilding έχει ανέβει περισσότερο, έχει βελτιωθεί περισσότερο και έφυγε αυτό το παλιά που λέγανε ο Τραμπούκος, ο Παλαιστής, ο χίλια δύο που λέγανε για τους bodybuilders. Τώρα πλέον αυτό έχει καταργηθεί και νομίζω το βλέπουν με πιο καλό μάτι. Τώρα το Σεπτέμβρη κατεβαίνεις στο Mr. Olympia για δεύτερη φορά. Ναι. Πιστεύω ότι είσαι καλύτερα και όλοι, και εσύ ο ίδιος, καλύτερα προετοιμασμένος, μιας και έχεις γευτεί ήδη την πρώτη φορά το πώς ήτανε. Με τι θέση θα ήσουν ευχαριστημένος φέτος? Για φέτος μιλάμε, τουλάχιστον άμα μπω στη δεκάδα μέσα θα είμαι πολύ ικανοποιημένος. Αυτό θέλουμε και όλοι μας, το πιστεύω εγώ. Εγώ δεν θέλω να λέω υπερβολικά πράγματα, απλώς μια δεκάδα θα ήμουν πάρα πολύ ευχαριστημένος. Ναι. Πόσο καιρό βλέπεις τον εαυτό σου ότι θα συνεχίσεις να ασχολείσαι επαγγελματικά με το bodybuilding? Έχεις βάλει κάποια όρια, Νομίζω δεν το ξέρω εγώ, το ξέρει μόνο ο Θεός. Ο Θεός μου δίνει κουράγιο και δύναμη, από ό,τι βλέπω, μου δίνει ελπίδες πάρα πολλές και βλέπω ότι χρόνο με τον χρόνο είμαι καλύτερος. Σε αυτό το οφείλω στον Θεό, νομίζω. Αυτό είναι θαύμα, το να γίνεις καλύτερο κάθε χρόνο και εντάξει, είμαι και σε μια ηλικία, μπορώ να πω, όχι πολύ πιτσιρικάς, αλλά ούτε και πολύ μεγάλος. Πόσο χρονών είσαι? Αν δεν κάνω λάθος, είμαι 42. 42. Μετά, όταν έρθει η στιγμή, Ναι. και σταματήσεις, έχεις βάλει κάποια σχέδια, έχεις σκεφτεί τι θα ήθελες να κάνεις? Όχι, δεν έχω βγάλει σχέδια. Εντάξει, εγώ πάντα θα συνεχίσω αυτό που κάνω. Δεν θα σταματήσω ποτέ μου. Έστω και να σταματήσω να μην αγωνίζομαι πλέον. Αν συνεχίσεις να γυμνάζεσαι. Θα συνεχίσω να γυμνάζομαι, θα συνεχίσω να πηγαίνω εκεί που πηγαίνω. Θα έχω τους φίλους μου. Τα πάντα, δεν θα στερηθώ τίποτα. Ούτε πρόκειται να σταματήσω. Για αυτό γιατί το αγαπάω. Απλά αυτό που κάνω. Εκτός από τη Helen, τη γυναίκα σου που σου έχει σταθεί πάρα πολύ, όπως ο ίδιος έχεις πει σε πολλές συνεντεύξεις, Ναι. και τον προπονητή σου, τον Δαβίδ, τον Παλάσα, σου έχουν σταθεί κάποιοι άλλοι άνθρωποι κοντινοί ή και όχι τόσο κοντινοί στο χώρο, σε αυτό που κάνεις? Κοίταξε, οι κοντινοί άνθρωποι που μου έχουν σταθεί είναι μετρημένοι στα δάχτυλα. Βέβαια, όπως το είπατε και εσείς πριν, ήταν η πρώτη γυναίκα μου η Ελένη, δεύτερος ο Δαβίδ ο Παλάσας. Και χρωστάω και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο φίλο μου τον Αλέκο Στραβάνη, αυτός είναι ο σπόνσοράς του πλέον. Με βοηθάει σε όλα τις αγωνιστικές μου, αυτά που κάνω κάθε χρόνο. Είναι πάντα μαζί, με στηρίζει απίστευτα. Και σε 2-3 φίλους ακόμα που προσφέρω ένα μεγάλο ευχαριστώ.
Σου είχε κάνει κάποιος bodybuilder του εξωτερικού εντύπωση σαν άνθρωπος ή σαν προσωπικότητα από τους που έχεις γνωρίσει? Όχι κάποιος, πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δηλαδή, με αυτούς που παίζουν τώρα, με αυτούς που αγωνίζομαι, πιστεύω, θέλω να το πιστεύω δηλαδή, λένε τα καλύτερα λόγια για μένα. Εντάξει, δεν θέλω να το παίξω δηλαδή αυτό, αλλά έτσι είναι τα πράγματα. Δηλαδή, έτσι έχει δείξει μέχρι στιγμής. Θεωρείς ο καλύτερος Έλληνας bodybuilder όλων των εποχών. Αυτό είναι δεδομένο πλέον. Σε αγχώνει καθόλου αυτό όταν βρίσκεσαι πάνω στη σκηνή? Αισθάνεσαι ότι έχεις κάποια ευθύνη? Ευθύνη δεν έχω πλέον, τίποτα. Ίσως από καμαρώνω, παίζω για την Ελλάδα. Πάρα πολλά παίζω για μένα, το παρισχέμαι. Ειλικρινά τώρα δεν με αγχώνει τίποτα. Μόνο που έχει περάσει δηλαδή στο μυαλό μου ότι έχω πατήσει σε αυτό το stage απάνω που λέγεται Mr. Olympia, είναι δηλαδή μόνο που πατάς, σταματά να μιλάς. Δεν έχεις λόγια να πεις τίποτα άλλο. Είναι Mr. Olympia. Είναι το feeling το κάτι άλλο. Το καλύτερο και είναι νομίζω ένα από τα καλύτερα όνειρα που μπορεί να πραγματοποιηθεί σε ένα bodybuilder Έλληνα. Αναφυσβήτητα. Ποιον αγώνα σου θυμάσαι πιο έντονα και υπάρχει κάποιος που είχες ευχαριστεί πιο πολύ, που είχες λάβει τη μεγαλύτερη ικανοποίηση? Πιστεύω οι αγώνες που έκανα πέρσι, που έπαιξε το 2010 αν δεν κάνω λάθος, και να περάσω για το Mr. Olympia ήταν οι καλύτεροι αγώνες που είχα δώσει. Ήταν δηλαδή 6 απανωτοί αγώνες, κορυφαίοι αγώνες. Δηλαδή ήταν ένας και ένας που λέμε. Είχα δώσει φοβερές εντυπώσεις στον κόσμο, στους κριτές και γενικά. Στα περιοδικά είχαν να πούνε πολλά καλά σχόλια. Αν δεν ζούσες στην Ελλάδα και στην Κο συγκεκριμένα, υπάρχει κάποια άλλη χώρα που θα σου άρεσε να ζεις από αυτές που είσαι επισκεφτεί όλα αυτά τα χρόνια? Κοίταξε, σαν χώρα που έχω ζήσει στα έστω και 4-5 χρόνια, είναι η χώρα Αυστραλία, που είναι η γυναίκα μου, έτσι. Σαν χώρα μου αρέσει. Τώρα για να ζήσω μόνιμα είναι λίγο δύσκολο. Κακά τα ψέματα. Τώρα και δεύτερο, σαν δεύτερη χώρα, μάλλον σαν τρίτη χώρα, βάζω πρώτη την Ελλάδα, σαν τρίτη χώρα βλέπω την Αμερική. Τώρα αν πάνε όλα καλά, γιατί βέβαια παίζουν πολλοί παράγοντες. Ναι, ακριβώς. Τα τελευταία 2-3 χρόνια είναι και η οικονομική κρίση, κακά τα ψέματα. Έχει πάει πάρα πολύ πίσω το bodybuilding, κακά τα ψέματα. Όλοι ζορίζονται τα παιδιά. Τους ακούω ότι δεν έχω δουλειά, δεν έχω τα αυτά, δεν έχω να πάρω τα συμπληρώματά μου, να πάρω τις πρωτεΐνες μου. Είναι κάποιο κοστολόγιο, η διατροφή είναι πανάκριβη. Ξέρεις, τα κοτόπουλα, τα ψάρια αυτά είναι κάποια. Τα φαγητά μας, τα δικά μας είναι πανάκριβα. Ναι. Και κάποιος που σκέφτεται να κάνει μια προετοιμασία ζορίζεται λίγο, γιατί δεν υπάρχουν δουλειές. Υπάρχει κάποιο αγαπημένο cheat meal που έχεις, ξέρω εγώ, off season? Κάτι που σου αρέσει να τρως off season ή? Συγκεκριμένα, εμένα μου αρέσει το γλυκό. Λίγο παραπάνω. Είσαι του γλυκού δηλαδή? Ναι, είμαι λίγο του γλυκού. Μ' αρέσει το ρεβάνι παράδειγμα και μ' αρέσει λίγο και το όχι λίγο, πάρα πολύ το παγωτό. Τα υπόλοιπα τα φέρνω βόρτα, μια χαρά είναι. Δηλαδή δεν σου λείπουνε τόσο πολύ όταν κάνεις διατροφή? Όχι. Δεν έχω πρόβλημα με αυτό. Έχεις κάποια αγαπημένη άσκηση όταν γυμνάζεσαι? Κάποια δηλαδή ούτως ή άλλως πρέπει και φαντάζομαι τις γυμνάζεις όλες όπως πρέπει. Αλλά υπάρχει κάποιο body part ή κάποια αγαπημένη άσκηση που έχεις? Η αλήθεια αυτό δεν το ξεχώρισα ποτέ μου. Εγώ όλες τις ασκήσεις έχω αγαπήσει. Θεωρώ για μένα το ίδιο. Γι' αυτό και έχω πετύχει αυτά που έχω πετύχει, τη συμμετρία. Δηλαδή δεν είμαι άνθρωπο που να πω σήμερα έχω σύνδεση, είναι η λατρεία μου, θα τα δώσω όλα. Ή σήμερα έχω πλάτη, θα τα δώσω όλα. Δεν είμαι τέτοιο, όχι. Η προπόνηση είναι η προπόνηση. Για μένα είτε πόδια είναι, είτε. Δηλαδή το σκουότ το λατρεύεις όσο λατρεύεις και τις πιέσεις πάνω? Ακριβώς. Σπάνιο αυτό. Σπάνιο, ναι. Κλείνοντας, Μιχάλη, θα θέλεις να πεις κάτι όσο αφορά το bodybuilding ή την πορεία σου, οτιδήποτε? Εγώ θέλω να δώσω ένα. Αν θέλουν να μ' ακούσουν, λοιπόν, οτιδήποτε κάνουν, οτιδήποτε άθελουν να κάνουν στη ζωή τους, ό,τι επιλέξουν. Δεν με ενδιαφέρει αν είναι bodybuilding, αν είναι στίβος, αν είναι οτιδήποτε. Φτάνει τα παιδιά που μιλάμε να ξεφύγουν λίγο από το ίντερνετ, να ξεφύγουν λίγο από τη μονοτονία του σπιτιού, του καθιστιού, την καφετέρια, του κινητού
και να ασχοληθούν τα παιδιά λίγο με τον αθλητισμό. Αυτό θέλω. Αυτό δηλαδή είναι ένα που θέλω να το βγάλω προς τα έξω. Όλα τα παιδιά να αθλούνται. Δεν με ενδιαφέρει το τι άθλημα θα κάνουν. Δεν με ενδιαφέρει να αθλούνται. Που πάνε. Και δεύτερον, θέλω να ευχαριστήσω έναν Λουκά μου για τη συνέντευξη που πήραμε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Για το φον, για όλα, τα παιδιά που μας βλέπουν, τα παιδιά που μας ακούνε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου. Ευχαριστώ την Κωνσταντίνα μου για τα καλά της λόγια που έχει πει για μένα και εγώ την ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου και της εύχομαι ό,τι το καλύτερο στη ζωή της, που το έχει πάντα. Λοιπόν, και η γυναίκα μου, τον προπονητή μου τον Δαβίδο Παλάσσα, ένα μεγάλο ευχαριστώ, τον Αλέκο στο τραβάνι και κλείνοντας ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλα τα παιδιά. Να είστε καλά και εδώ είμαστε πάλι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν μαζί μας. Εύχομαι ό,τι καλύτερο στο Ολύμπια και ό,τι καλύτερο για σένα και την οικογένειά σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Που πιστεύω είναι πιο σημαντικό από οτιδήποτε άλλο. Ακριβώς. Η οικογένεια είναι σημαντικό. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.